Βρισκόμαστε στη Μαρίνα Νέων Μουδανιών, είναι 8 Μαΐου του 2015 και δοκιμάζουμε ένα υδρορομπότ το οποίο συναρμολόγησαν οι μαθητές της Β' τάξης του τομέα ηλεκτρονικής του ΕΠΑΛ ΕΚ Νέων Μουδανιών. Πρόκειται για ένα πρόγραμμα του Τεχνολογικού Ινστιτούτου Μασαχουσέτης, MIT, που έφερε στην Ελλάδα το Ίδρυμα Ευγενίδου. Ο σκελετός του υδρορομπότ είναι φτιαγμένος με σωλήνες PVC, διαθέτει 3 ηλεκτρικούς κινητήρες, 2 για τις οριζόντιες κινήσεις μπρος-πίσω, δεξιά-αριστερά και έναν για τις κατακόρυφες κινήσεις πάνω-κάτω. Επίσης έχει 2 πλωτήρες, χειριστήριο με καλώδιο 10 μέτρων και τροφοδοσία μπαταρίας 12V. Η δοκιμή που παρακολουθείτε είναι η τελική. Σε προηγούμενη δοκιμή οι μαθητές παρατήρησαν κάποια δυσκολία στην κατάδυση του υδρορομπότ, οπότε και πρόσθεσαν κάποιο βάρος 250 γραμμαρίων, ώστε να μπορεί ευκολότερα να καταδυθεί. Την επόμενη σχολική χρονιά το πρόγραμμα θα συνεχιστεί με την εγκατάσταση κάποιων αισθητήρων στο υδρορομπότ και την πιθανή αφαίρεση του πρόσθετου βάρους.